Ακούτε το σκεπτόμενο κάφρο. Είμαι ο Μάκιους από το luben.tv. Κάθε φοιτητής που σέβεται τον εαυτό του πρέπει να πιστεύει τουλάχιστον σε μια θεωρία συνωμοσίας. Όποιος το αμφισβητεί μπορεί να πάει σε μια φοιτητική μάζοξη σε σπίτι και απλά να περιμένει μέχρι τις 2 το βράδυ. Εκεί που οι άδειες μπύρες σχηματίζουν πράσινα, κόκκινα και ασημή λοφάκια και η συζήτηση αρχίζει και γυρνάει στο σοβαρό, είναι σχεδόν νομοτέλεια ότι ο ψαγμένος της παρέας θα πεταχτεί σαν την κλανιά και θα μας κεράσει μια τέτοια θεωρία. Μετά την 11η Σεπτεμβρίου και τη συγκάλυψη εξωγήινων από την κυβέρνηση, ο πιο διαδεδομένος αστικός θρύλος αυτού του τύπου είναι φυσικά το πείραμα της Φιλαδέλφειας. Δυστυχώς βρήκα πολλές εκδοχές της ιστορίας τόσο σε περιοδικά όσο και στο ίντερνετ, πράγμα που πρέπει ήδη να σας βάζει ψήλους στα αυτιά, οπότε θα σας παρουσιάσω την πιο δημοφιλή από όλες. Το πείραμα της Φιλαδέλφειας. Στις 28 Οκτωβρίου του 1943, στα ναυπηγεία της Φιλαδέλφειας, το Αμερικάνικο πολεμικό ναυτικό διεξήγαγε ένα πείραμα με τίτλο Project Rainbow πάνω στο αντιτροπηλικό USS Eldridge. Μεταξύ άλλων, το πείραμα περιλάμβανε τη δημιουργία ενός πεδίου γύρω από το καράβι που θα το έκανε αόρατο στο ραντάρ αλλά και αόρατο στο μάτι. Μπροστά σε εκατοντάδες αυτόπτεις μάρτυρες, κυρίως ναύτες που παρακολουθούσαν από την αποβάθρα και τα γύρω πλοία, το σκάφος εξαφανίστηκε και μετά από λίγο ξαναεμφανίστηκε στην ίδια ακριβώς θέση. Την ίδια στιγμή, σύμφωνα με τοπικές μαρτυρίες, το Eldridge εθεάθη για λίγα λεπτά στην ακτή του Norfolk της Βιρτζίνια. Το πείραμα λοιπόν πέτυχε, αλλά είχε σοβαρές παρενέργειες στο πλήρωμα. Μερικοί βρέθηκαν εντυχισμένοι μέσα στο μέταλλο του σκάφου σαν το Han Solo, άλλοι τρελάθηκαν, άλλοι έπεσαν σε κόμμα και κάποιοι άλλοι συνέχιζαν να εμφανίζονται και να ξαναεμφανίζονται σε τυχαίες στιγμές στη μετέπειτα ζωή τους. Το Αμερικάνικο ναυτικό φυσικά αρνήθηκε τα πάντα. Αυτή πάνω κάτω ήταν η ιστορία του πειράματος της Φιλαδέλφειας. Ωραία ιστορία, αλλά υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα. Τίποτα από όλα αυτά δεν έγινε. Ποτέ. Δεν υπήρξε πείραμα της Φιλαδέλφειας. Όλη την ιστορία την έβγαλε από το στομάχι του ένας τύπος, ονόματι Καρλ Άλεν, το 1955, δηλαδή 12 χρόνια μετά το υποτιθέμενο συμβάν. Ο Άλεν ήταν ένας περίεργος εκκεντρικός τυπάς που ζούσε με τους γονείς του στην Πενσιλβάνια, διάβαζε πολλά βιβλία για παραφυσικά φαινόμενα και γούσταρε να γεμίζει τα περιθώρια των βιβλίων με άπειρες σημειώσεις και σχόλια. Σε ένα από αυτά τα περιθώρια ενός βιβλίου για ούφο που είχε αγοράσει, ο Άλεν έγραψε την ιστορία για το πείραμα της Φιλαδέλφειας. Έλεγε εκεί ότι ο ίδιος ήταν αυτόπτης μάρτυρας και ότι είδε τα πάντα από το κατάστρωμα ενός διπλανού πλοίου του USS Furuseth. Επίσης έγραψε ότι είχε περάσει 2-3 εβδομάδες παρέα με τον Einstein, αυτό προσώπος, και ότι ο Einstein του έκανε προσωπικά μαθήματα πάνω στην αόρατη τεχνολογία. Μόλις τελείωσε τις σημειώσεις του, ο Άλεν υπέγραψε από κάτω με το ψευδόνυμο Κάρλος Αλέντε και ταχυδρόμησε το βιβλίο στο Αμερικάνικο πολεμικό ναυτικό. Εκεί οι αξιωματικοί έκαναν τη δουλειά που κάνουν με όλα τα συγγράμματα που τους έρχονται. Το φωτοτύπησαν και το έστειλαν στο Γραφείο Ναυτικών Ερευνών για να περάσει αξιολόγηση κατά τα προβλεπόμενα. Μερικά αντίτυπα της έκθεσης διέρευσαν και έτσι γεννήθηκε ο μύθος του πειράματος της Φιλαδέλφειας. Το μόνο ενδιαφέρον στοιχείο που βρήκα από διάφορα χαρδαβελικού τύπου site είναι μια φωτοτυπία από το ημερολόγιο καταστρώματος του Eldridge, την οποία μπορείτε να βρείτε στο luben.tv. Η φωτοτυπία έχει ημερομηνία την υποτιθέμενη ημερομηνία του πειράματος, δηλαδή 28 Οκτωβρίου του 1943, και γράφει πάνω. Κοιτάξτε καλά τις συντεταγμένες! Οκ, συνωμοσιολόγε, τις κοίταξα και δεν θα πιστέψετε που με βγάζουν. Στο λιμάνι της Φιλαδέλφειας, αρχίδια. Με βγάζουν στη νότια ακτή του λιμανιού της Νέας Υόρκης. Δηλαδή, ακριβώς εκεί που βρισκόταν το Eldridge σύμφωνα με την επίσημη αναφορά του Γραφείου Ναυτικών Ερευνών. Και αυτό είναι το καλύτερο στοιχείο που έχουν να μου δείξουν οι συνωμοσιολόγοι, υποτίθεται. Ούτως ή άλλως, στις 22 Αυγούστου του 1986, το μυστήριο λύθηκε. Βασανισμένος από τύψεις και ετοιμοθάνατος, ο Καρλ Άλεν τα ξέρασε όλα σε μια τοπική εφημερίδα. Παραδέχτηκε ότι η ιστορία ήταν 100% φτιαχτή και ότι υπεύθυνος για την επινόησή της ήταν μόνο αυτός και η στομάχα του. Αλλά φυσικά ήταν ήδη αργά. Μέσα από ταινίες, βιβλία και περιοδικά, ο μύθος του πειράματος είχε ριζώσει στην pop κουλτούρα τόσο καλά, που ακόμα και 2 δεκαετίες αργότερα, βετεράνοι του πολεμικού ναυτικού έβγαιναν δημοσίως και έλεγαν ότι ήταν στο Eldridge επιβάτες και ότι ταξίδεψαν μέσα από την 4η διάσταση και άλλες τέτοιες πίπες. Αξίζει να σημειωθεί εδώ ότι το 1951 το USS Eldridge πέρασε στην κατοχή του ελληνικού πολεμικού ναυτικού στα πλαίσια ενός προγράμματος στήριξης από την Αμερική προς τους συμμάχους της ενάντια στο τότε Σοβιετικό μπλοκ. Το αντιτορπιλικό παρέμεινε στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό υπό την ονομασία Λέων μέχρι τη διάλυσή του το 1999, πράγμα που κάνει το μύθο του πειράματος αρκετά δημοφιλή στην Ελλάδα ακόμα και σήμερα. Αλλά γιατί? Αν το πείραμα της Φιλαδέλφειας και όλες αυτές οι κυβερνητικές συνωμοσίες είναι ψέματα, τότε γιατί έχουν τόσους πιστούς οπαδούς? Κατά τη γνώμη μου παίζουν 2 παράγοντες. Ο πρώτος είναι ψυχολογικός. Άπαξ και δεχτείς μια θεωρία συνωμοσίας, μετά ό,τι στοιχείο και να σου φέρω που να τη διαψεύδει, το απορρίπτεις αυτόματα ως προπαγάνδα ή ως απόπειρα της κυβέρνησης να αποσιωπήσει το συμβάν. Στην ουσία παίρνεις ένα επιχείρημα κατά της συνωμοσίας και αυτόματα το μετατρέπεις σε επιχείρημα υπέρ της συνωμοσίας. Ο δεύτερος λόγος είναι ιστορικός. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, η Αμερική πολεμούσε τον άξονα σε ανοιχτά πεδία μάχης. Όλα ήταν άσπρο-μαύρο. Εμείς είμαστε οι καλοί, οι Ναζί είναι οι κακοί. Μετά όμως ήρθε ο ψυχρός πόλεμος. Τώρα δεν κάνουμε μάχες στα ίσια.
Τώρα πολεμάμε ύπουλα με κατασκοπία, προπαγάνδα, δορυφόρους, ψέματα, δολοφονίες και σαμποτάζ. Τώρα μπαίνουμε στο Βιετνάμ και σκοτώνουμε γυναικόπαιδα. Ξαφνικά η εμπιστοσύνη χάθηκε. Η κυβέρνηση δεν είναι πια ο ήρωας, είναι ο ψεύτης που κρατάει μυστικά. Το κράτος κάνει πειράματα στους ναύτες του, μας κρύβει εξωγήινους, μας παρακολουθεί με δορυφόρους, μας προπαγανδίζει με ψεύτικα ταξίδια στο φεγγάρι και μας ψεκάζει με αεροπλάνο. Και όποιος καλή ώρα τολμά να τα αμφισβητήσει και απαιτεί σοβαρές αποδείξεις, είναι αφελής, είναι υπνοτισμένος από την προπαγάνδα του κράτους ή ακόμα χειρότερα είναι και ο ίδιος κομμάτι της συνωμοσίας. Με άλλα λόγια, η βλακεία είναι ανίκητη. Και εγώ τσαντισμένος. Ακούσατε το σκεπτόμενο κάφρο. Ήμουνα ο Μάικιους από το luben.tv.